Αυταρχισμός! Αυτός είναι ο καπιταλισμός! Λιτότητα ανεργία! Αυταρχισμός! Αυτός είναι ο καπιταλισμός! Αυτοκτονίες έχουμε! Σχολεία δεν θα έχουμε! Άμα πάμε πίσω από τα στενά, δηλαδή μας αφήσουν. Τίποτα δεν έχουμε! Έλεος. Κοίτα εδώ μια κατάσταση. Μαριάννα, πάμε να φύγουμε. Πάρτε να φύγουμε τώρα, εντάξει. Από την άλλη μεριά πάμε, εδώ. Ποιος κινδυνεύει, ο αέρας? Ο αέρας κινδυνεύει! Είμαστε στην Ευρωπαϊκή! Μανώλη, παίρνουμε, ωραία, ωραία, πάνε και λίγο. Γιατί το κατέβετε! Ποιους προστατεύετε! Εμείς σας πληρώνουμε! Εμείς σας πληρώνουμε! Εμείς σας πληρώνουμε! Εμείς σας πληρώνουμε! Μην τα ξύνετε τα πράγματα, μην τα ξύνετε! Μανώλη! Αφήστε το παιδί μου, γιατί το συλλαμβάνετε! Γιατί το συλλαμβάνετε το παιδί! Γιατί το συλλαμβάνετε, πού το πάτε, τι έκανε! Τι έκανε! Αφήστε το τώρα! Αφήστε το παιδί, τι έκανε! Αφήστε κάτω το παιδί, τι έκανε! Έπιε, ποιο έγκλημα έκανε! Ρε παιδιά, με τον κόσμο τα έχετε βάλει! Με τον κόσμο τα βάλατε! Δεν τρεπόμαστε, λέω εγώ! Δεν κάνει ρεπορτάζ, δεν κάνει. Και πού τους πήγανε μέσα. Βλέπουνε για όλους τους συνανθρώπους μας σε όποια ανάγκη είναι! Σε 2 λεπτά να φύγει. Δεν ξέρω, Για να μπορείς να περνάς ελεύθερα από τον δρόμο, κάποιοι έχουν χύσει το αίμα τους. αλλά πάνε επιλογή δική μου. Δεν θα κλείσει το τρόπο. Λοιπόν, όλοι στο τμήμα. Εγώ.